Μάλιστα. Τι είναι όλα αυτά? Τι είναι όλα αυτά, Λάικα? Τι είναι όλα αυτά που έκανες εδώ? Τι είναι αυτά? Εδώ, εμένα κοίτα. Εμένα κοίτα. Τι είναι όλα αυτά που έκανες εδώ? Θες να φας ξύλο δηλαδή τώρα? Αυτό εδώ τι είναι? Τι έκανες στην μπάνα σου? Εδώ κοίτα. Εδώ. Τι έκανες εδώ την μπάνα σου? Γιατί, Λάικα? Πόσες φορές το έχω πει, γιατί? Εδώ! Κοίτα λίγο το χαλί. Κοίτα λίγο το χαλί. Σήκω πάνω. Σήκω πάνω. Μην πας να κρυφτείς. Τι είναι αυτό, Λάικα? Εκεί! Και δεν θα κουνηθείς. Τέλος.